Ομερτά μέρος δεύτερον, είστε πάντα συντονισμένοι στον Δοδόνη Super FM στους 104,3 κυρίες και κύριοι, και όπως σας είχαμε υποσχεθεί, όπως επιτάσσει η μέρα, Τρίτη σήμερα, και αυτό σημαίνει ότι κοντά μας στο κυνήγι της αλήθειας, σε αυτό τον ατελείωτο κάματο της μέρας, με έπαθλο ουσιαστικά την ηθική ικανοποίηση ότι έχει εκμεεύσει πράγματα από ανθρώπους που κανένας άλλος δεν θα μπορούσε, έχουμε κοντά μας τον επιστημονικό συνεργάτη της εκπομπής, επίτιμο διδάκτορα του Πανεπιστημίου του Βάρτμπρούχεν, τον Ντόν Τάση. Ντόν Τάση, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιάννη, καλησπέρα αγαπητό κοινό. Πώς είσαι? Δόξα τω Θεώ να λέμε. Εσείς? Καλά. Σ' ακούω λίγο κουρασμένο, και αυτό σημαίνει ότι είχες μια δύσκολη και απαιτητική εβδομάδα. Πράγματι Γιάννη, δεν ήταν εύκολο το έργο με αυτήν την εβδομάδα, αλλά έβαλα τα δυνατά μου και όπως καταλαβαίνεις ψιλοεξαντλήθηκα. Ναι, είναι λογικό. Ελπίζω τουλάχιστον να άξιζε τον κόπο. Άξιζε τον κόπο Γιάννη. Πάντα όταν ασχολείσαι με έναν άνθρωπο αρσενικό, έναν άνθρωπο παύλα τίγρη, έναν άνθρωπο κουροπαλάτη, όπως ο Δημήτρης Μελισσανίδης, πάντα αξίζει ο κόπος. Μάλιστα. Εντάξει, είπες το όνομα τώρα, τι να πω εγώ. Τι να πες και εσύ, ναι. Τι να πω εγώ. Τι να πω εγώ για το γιο του Ζόρα Μελισσανίδη που κατέκτησε τον κόσμο. Έτσι. Τι να πω ειλικρινά. Δεν ξέρω τι να πω. Από την Νίκαια, πες το έτσι. Ναι, για τον Δημήτρη από την Νίκαια. Για το δάσκαλο οδήγησης που έφτασε στην κορυφή του κόσμου, αν θες να το πούμε διαφορετικά. Πες το και έτσι, το δέχομαι. Για τον Τίγρη, για τον Κουροπαλάτη, για τον Απρόβλεπτο σε τελική ανάλυση. Τον Απρόβλεπτο, γιατί αυτό νομίζω είναι το όνομα που ο χαρακτηρισμός του ταιριάζει περισσότερο από κανέναν άλλον. Μάλιστα, καταλαβαίνω τώρα την κούρασή σου. Ο Δημήτρης Μελισσανίδης είναι ένα πρόσωπο τόσο ακριβοθόρητο, θα έλεγα, όσο και, επίτρεψέ μου να το πω εγώ, αν δεν το λες εσύ λόγω, εν πάση περιπτώσει, έτσι μετριοφροσύνης, και να θα πω πάρα πολύ δύσκολος για να του πάρεις κουβέντες. Δηλαδή θεωρώ, και το λέω εκ προημίου, σχεδόν άθλο το ότι κατάφερες να πάρεις από τον Δημήτρη Μελισσανίδη αλήθειες που ουσιαστικά όλος ο φύλαθλος κόσμος στην Ελλάδα περιμένει να ακούσει. Οπότε, για να μην το καθυστερήσουμε περισσότερο, και επειδή και εγώ έχω την ίδια αγωνία με όλους τους ακροατές, απευθύνω απλώς την ερώτηση διαδοτυπικών. Δημήτρη Μελισσανίδη, ορκίζεσαι να πεις την αλήθεια? Ορκίζομαι. Σε ακούμε. Δεν μπορώ να λείψω έστω μια μέρα από το πρωτοσέλιδο της Ώρας για Σπορ. Μπορώ μάλιστα ανάλογα με την ψυχολογία μου να τη συμβουλεύω για την καταλληλότερη φωτογραφία που θέλω να μπει. Μια εικόνα αξίζει όσο 1000 λέξεις και ένα πουρο μου τουλάχιστον τις τριπλάσιες. Δεν μπορώ να πω ότι δεν καταξοδεύτηκα για να αγοράσω τον ΟΠΑΠ. Μπορώ όμως να παραδεχτώ ότι είναι καλή εταιρεούλα και δόξα τω Θεώ βγάζει τα λεφτά της πίσω. Άσε που έφερα και ανάπτυξε εδώ τον αγόρασα. Δεν μπορώ να φοβάμαι ανθρώπους που κάνουν τις δουλειές τους μέσω πακιστανικών τηλεφώνων. Μπορώ όχι μόνο να σου τηλεφωνώ χωρίς απόκρυψη, αλλά και να σου συστήνομαι πριν σου πω που θα βρεθείς. Κουροπαλάτης είμαι, όχι ευνούχος, πρέπει να δίνω το καλό παράδειγμα. Δεν μπορούσα να αφήσω την ΑΕΚ αβοήθητη όταν έπεσε κατηγορία. Μπορώ να της φτιάξω γήπεδο, να την κάνω πρωταθλήτρια μέχρι το 2020 και να βάλω τον Καμένο στην κυβέρνηση για να προστατεύει την ΑΕΚ από το ΣΥΡΙΖΑ. Ο Χρυσάντους ήταν μόνο η αρχή. Ερχόμαστε. Μάλιστα. Αυτός Γιάννη ήταν ο Δημήτρης Μελισσανίδης. Μάλιστα. Θα έλεγα μία μικρή αλλά τίμια προσωπική περίληψη του μεγάλου του αξιοσέβαστου έργου του. Αυτό θα έλεγα ότι ήταν περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Αυτό ήταν Γιάννη, ήταν η αλήθεια ενός ανθρώπου αυτοδημιούργητου. Όπως είπαμε και πριν, πήγε από τη σχολή των οδηγών, ας πούμε, στη μεγάλη των πετρελαιάδων σχολή. Σωστά. Είναι αναγεννητής. Και συγγνώμη να το πούμε ότι έτσι είναι μια πορεία που πήρε 25 χρόνια, έτσι. Δηλαδή ξεκίνησε ο 63χρονος Δημήτρης Μελισσανίδης, για να έχουμε και μια αίσθηση των ηλικιών. Το 1975 έφτιαξε δικιά του σχολή οδηγών, αλλά πρέπει να περάσουν 25 χρόνια για να φτιάξει την Aegean Marine Petroleum. Έτσι, το 2000 δεν είναι ότι, πώς το λένε, έγινε από τη μια μέρα στην άλλη. Μην νομίζουν δηλαδή κάποιοι και πούνε ότι κοίταξε από τη μια μέρα στην άλλη τι λαμογιές έκανε και τέτοια.
Έτσι, 25 χρόνια εκεί. Ακριβώς. Έχει φτιάξει αυτά τα τελευταία 25 χρόνια, έχει φτιάξει και τη δική του σχολή παραγόντων ποδοσφαιρικών. Βεβαίως και το έχει κάνει. Ούτως ή άλλως είναι ένας άνθρωπος που. Και πρέπει σε αυτό το σημείο να πω ότι είπε ποδοσφαιρικά μαμά πριν μπουσουλήσει. Ναι. Για να κάνετε και τις αντιθέσεις στο μυαλό σας, ας πούμε, και να βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Έτσι. Ούτως ή άλλως είναι ένας άνθρωπος που είχε δείξει την αγάπη του για το ποδόσφαιρο και την ΑΕΚ. Πριν καν γίνει πετρελαιάς, ας το πούμε έτσι, εφοπλιστής, να το πω καλύτερα. Έτσι, γιατί πολλοί τα ξεχνάνε αυτά. Δεν είναι καινούριος ο Δημήτρης Μελισσανίδης στην ΑΕΚ. Δεν είναι από το 2000 και μετά στην ΑΕΚ. Ο Μελισσανίδης πήγε στην ΑΕΚ το 92. Έτσι, να το θυμίσουμε αυτό το πράγμα. Ο Μελισσανίδης είναι μέσα στα ιστορικότερα επιστολίδια του ελληνικού ποδοσφαίρου. Είναι αλήθεια αυτό. Δεν ξέρω αν θες να θυμίσεις τον κόσμο για ποιο περιστατικό μιλάμε. Για το περιστατικό και με τον Βαρδινογιάννη και με τον μπράβο του Βίκτορα Μητρόπουλου. Έτσι, στο μπαρ. Για ποιο θες να μιλήσουμε? Στο μπαρ, το περίφημο περιστατικό στο μπαρ. Με τα κουμπούρια, στο μπαρ του γηπέδου. Ναι, εντάξει, έχει χάσει η ΑΕΚ από τον Ολυμπιακό 2-0. Δεν έχει πάρει πέναλτι, έχει πάρει ψεύτικο πέναλτι ο Ολυμπιακός. Και έχει πάει μετά να πει ένα ποτάκι και βλέπει τον Βίκτορα Μητρόπουλο. Δεν θα το αντιστείς? Δηλαδή άνθρωπος είσαι, δεν είσαι και. Άνθρωπος είσαι. Αυτό είναι. Και έχει ένα κουμπούρι στη τσέπη. Αυτό είναι. Εντάξει, έτυχε τώρα αυτό. Εντάξει, μωρέ. ΑΕΚ Ολυμπιακός παραδοτές, Γιάννη, εντάξει, δεν θα πάρεις και κάτι μαζί σου. Ναι. Να τους φύγεις φεύγοντας. Ναι, ρε παιδί μου. Ούτως μπορεί να έχεις. Όλη κλειδιά, φύγαμε. Μπορεί να έχεις βαφτίσει κανένα παιδί χθες προχθές και το έχεις, ρε παιδί μου, να ρίξεις μια κουμπουριά πάνω να γιορτάσουμε, ρε παιδί μου, τη βάφτιση. Μπράβο. Λοιπόν, τι είναι τώρα, περίεργα πράγματα είναι αυτά? Όχι, βέβαια. Που είχε ένα κουμπούρι μαζί, μην τρελαθούμε δηλαδή κιόλας. Έτσι. Μην τρελαθούμε κιόλας. Ο Μελισσανίδης ήρθε για να εξηγιάνει το ελληνικό ποδόσφαιρο, για να τον ελερώσει. Έτσι ακριβώς. Και το έκανε το 92, το κάνει από το 92 και μετά, μου επιτρέπεις, παρότι έλειπε και χρόνια από την ΑΕΚ. Έτσι, νομίζω πρέπει να είναι η τέταρτη φορά που γίνεται πρόεδρος στην ΑΕΚ ο Μελισσανίδης. Ήταν το 92, έφυγε το 93, ξαναγύρισε το 94, έφυγε το 95, ξαναγύρισε το 98 με την ΕΝΙΚ. Που έφερε τον Ρε, τον Μιλοβάνοβιτς και τον Μέντες, να τα λες όλα, Γιάννη. Βεβαίως, εκ των οποίων ο Μπράνκο Μιλοβάνοβιτς. Βεβαίως, ωραίο ο Μιλοβάνοβιτς και ο Μέντες, εκ των οποίων ο Μιλοβάνοβιτς έτσι έμεινε μέχρι σήμερα, συνδέει το παρελθόν με το παρόν της ΑΕΚ και με το μέλλον της ΑΕΚ, αν μου επιτρέπεις. Έτσι είναι, Γιάννη, έτσι ακριβώς. Ο Μπράνκο Μιλοβάνοβιτς, ο Ντάνιελ Κρέκ των φτωχών, αν μου επιτρέπεις και έναν, τέλος πάντων. Ο άνθρωπος που ξετρύπωσε τον Χρυσάντους. Βεβαίως. Πριν τον ξετρυπώσει κάμια Μάντσεστερ, κάμια Τσέλσι, κάμια Ολυμπιακός. Βεβαίως. Και να του το πιστώσουμε αυτό. Δεν ξέρω αν είναι ο ίδιος άνθρωπος που τον έβγαλε Μάκη, που δώσε προσωνύμιο ο Μάκης, αλλά εντάξει, είναι εξαιρετικά πράγματα όλα αυτά. Δηλαδή ο Μάκης είναι ήδη δικό μας παιδί, θα έλεγα. Ήδη. Γιάννη, για να τον καταφέρει τον Χρυσάντους ο Μιλοβάνοβιτς, είχε πάει και κρυβόταν ένα μήνα στη Βραζιλία και καλά του ψάχνει Βραζιλιάνους. Φαντάσου. Κατάλαβε, για να προσανατολίσει τώρα τον Ολυμπιακό, ξέρω εγώ, όσους κάνουν αντιπαρακολούθηση. Τίποτα. Τον Τάση μου, αυτοί οι άνθρωποι μόνο από τον Γιάννη Καλογερά θα την πατάγανε. Δεν έχουν αντιπάλους. Όταν αποφασίσουν να κάνουν τη δουλειά τους σωστά και σοβαρά, όπως ο Μιλοβάνοβιτς, και να κάνουν αντιπερισπασμό, δεν τους τη βγαίνει κανένας. Μόνο ο Γιάννης ο Καλογεράς. Όταν έκανε αυτή τη δουλειά, βεβαίως για τον Παναθηναϊκό. Αλλά τέλος πάντων δεν είναι το θέμα μας τώρα. Όχι, το θέμα μας είναι αυτός που έχει φέρει στην ΑΕΚ 2 φορές τον Μιλοβάνοβιτς. Αυτός, μπράβο. Αυτός, ο άνθρωπος αυτός. Και το σέβονται όλοι. Αυτός, ο άρχοντας Κουροπαλάτης της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας. Ακριβώς. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης τον έκανε, όχι, μην νομίζετε ότι είναι κανένας άλλος. Τι πήγε σε κάμια ενορία της γειτονιάς και τον χειροτονήσανε. Έτσι, ο Βαρθολομαίος, κανονικά. Το σέβονται παίκτες, δημοσιογράφοι και ο Στίβ Κακέτης, Γιάννη. Βεβαίως. Και ειδικά αυτός ο τελευταίος. Είδες τη γιορτή της ΑΕΚ τώρα τις προάλλες, ας πούμε, είδες πώς είχε πάει ο Ρόβας ντυμένος? Βεβαίως, είχε πάει καταλάβεις πολλά με τον είδες. Ο Βασίλης Ρόβας με ένα κίτρινο ωραιότατο κροκί, θα το χαρακτήριζα ενδεχομένως, μακριμάνικο πουλοβεράκι με παπηγιόν από πάνω. Μπλε παπηγιόν. Έτσι, γιατί... Σαν καρτσόνι σε ταβέρνα του Γιάννη Φλωρινιώτη. Εντάξει, σαν χίπστερ νέας κοπής θα έλεγα εγώ. Δεν κατάλαβα γιατί πρέπει να απομονώνουμε το ποδόσφαιρο από την κοινωνία. Έτσι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένας λόγος. Ο Πέτρος Μάνταλος ντύθηκε pop star. Βεβαίως, είναι αλήθεια. Ο Κακέτης έβγαινε φωτογραφίες χαμογελαστός. Έτσι. Και είναι ωραίο να βλέπεις έναν άνθρωπο. Λάμψη. Σωστά. Και είναι όμορφο να βλέπεις έναν άνθρωπο που έχει παλέψει τόσο πολύ στη ζωή του όπως ο Στίβ Κακέτσης. Κατά τα τελευταία χρόνια του είχαν τύχει αναποδιές και είχε χάσει το χαμόγελό του. Είναι πολύ σημαντικό να μπορούν άνθρωποι σαν τον Δημήτρη Μελισσανίδη να ξαναφέρουν το χαμόγελο στα χείλη του.
Ναι, πράγματι. Αν μου επιτρέπεις. Έτσι. Συμφωνώ. Λοιπόν, και στη τελική ανάλυση, το μόνο που βλέπω εγώ, δηλαδή, με από όλη αυτή την πορεία του Δημήτρη Μελισσανίδη, με την κορύφωση, αν θες, της τελευταίας διετίας, είναι το μόνο που βλέπω εγώ γύρω-γύρω είναι υδρότας, άγχος, φόβος, υδρωμένα χέρια, υδρωμένες μασχάλες και ξεφυσίματα. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Γιατί το ερχόμαστε, χλεβάστηκε στην αρχή, όμως τώρα έφτασε η ώρα. Έφτασε η ώρα του ερχόμαστε, ήρθαμε. Έτσι. Ήρθαμε τώρα. Και τώρα τι θα κάνετε? Σας ειδοποιήσαμε ήδη. Σας πήραμε τηλέφωνο και σας ζητήσαμε το 50-50. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις το πάω. Βεβαίως και καταλαβαίνω. Έτσι, και σας είπαμε και ποιοι είμαστε. Γιατί δεν έχουμε λόγο να κρυβόμαστε εμείς. Έτσι. Το 50-50 πήραμε να ζητήσουμε. Τι λόγο έχουμε να κρυβόμαστε? Προσπαθήσανε παπαγαλάκια της δημοσιογραφίας, έμιστοι, εγκάθετοι κονδυλοφόροι όπως αυτοί του Αμφόλου και διάφοροι άλλοι να μας τριμώξουν. Έτσι. Αλλά πού κατέληξαν όλα αυτά? Μια τρύπα στο νερό. Ναι. Και όχι στο νερό που περνάνε τα καράβια μας. Τι ανακάλυψες, ρε Αμφόλου? Ποια ήταν η όλη σου ανακάλυψη σε αυτή την ιστορία? Ποια ήταν? Ότι πήρες το 11.880 και είδες ότι σε πήρα από την εταιρεία μου. Μάλιστα. Μπράβο. Τρομερή ανακάλυψη. Μπράβο. Το Πούλιτζερ. Τι θες, μήπως σου δώσω την εταιρεία? Περιμένεις μήπως σου δώσω την εταιρεία από αυτό? Έλεος δηλαδή. Έλεος αυτό το πράγμα. Αυτή η λύσα, αυτή η κακεντρέχεια, αυτή δεν ξέρω, η ζήλια, ο φόνος του Έλληνα για οποιονδήποτε πετυχαίνει είναι εκπληκτικό, και στα πρόσωπα των πραγματικά πετυχημένων, των αυτοδημιούργητων Ελλήνων, νομίζω ότι προσωποποιείται αυτό το πράγμα. Άνθρωποι που με τον υδρότατο πρόσωπο τους φτιάξαν αυτοκρατορία, εκεί όχι ο Έλληνας. Ο Έλληνας όχι. Μη σε δει πιο ψηλά από αυτόν, να σε πιάσει κατευθείαν από το πόδι, να σε τραβήξει κάτω, στο ίδιο επίπεδο με αυτόν. Όχι λοιπόν, κύριοι. Όχι λοιπόν. Στην περίπτωση του Δημήτρη Μελισσανίδη, όχι. Γιάννη, όλα αυτά υποκινούνται από ανθρώπους που τόσα χρόνια, τα τελευταία 10 χρόνια της κρίσης, δεν έχουν βάλει ούτε €1, ούτε ένα λιθαράκι ανάπτυξης, θα έλεγα. Έτσι. Εντάξει. Από ανθρώπους άεργους, αργόμισθους και όλα τα υπόλοιπα. Γιατί λέτε, ναι, μωρό, Μελισσανίδης τι έκανε? Είχατε δει το Μελισσανίδη όταν έκανε τα δρομολόγια με τα πλοία κάτω, τρίτος μηχανικός στο αμπάρι μες στη Μουτζούρα? Ήσασταν εκεί όταν ο Δημήτρης Μελισσανίδης τα έκανε αυτά για να μπορέσει να φτάσει εδώ που δεν ήσασταν? Όμως κάθεστε και μιλάτε όμως. Στα καφενεία μιλάτε. Όταν έρθει η ώρα να μιλήσετε επίσημα, κοκοκό. Όταν έκανε τα δρομολόγια με την περιφορά της Παναγίας του Μελάβα, ήσασταν? Έτσι, ήσασταν εκεί. Για να συνεχίσω το σκεπτικό σου. Κρατούσατε εκεί μπροστά με τον Αντώναρο το Σαμαρά? Κρατούσατε μπροστά γερά την Παναγία? Δεν νομίζω ότι ήσασταν εκεί. Κοκοκό, κρύβεστε όταν έρθει η ώρα. Δεν πειράζει όμως. Δεν πειράζει, γιατί ο απρόβλεπτος, εκτός από απρόβλεπτος, είναι και μεγάλος. Είναι μεγαλόψυχος και θα σας συγχωρήσει όλους. Και θα έχετε ακόμα μία ευκαιρία να αλλαξοπιστήσετε, να μετανιώσετε, να αναγνωρίσετε το έργο του, για να μπορέσετε ενδεχομένως να είσαστε κι εσείς μέρος της βασιλείας του, η οποία έρχεται. Έρχεται η βασιλεία του, έρχεται το γήπεδο, έρχεται ένα γήπεδο αντάξιο της μοναχοκόρης της προσφυγιάς, της Βυζαντινογέννητης, όπως τα έλεγε και ο Φέδωνας Κωνσταντουζάκης. Έτσι. Τον Τάση συγκινείς. Ο κέφαλος επιστρέφει στη φωλιά του, αυτό. Συγκινείς. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άνοιξε η καρδιά μας πραγματικά. Σε ευχαριστούμε για αυτό το έργο που επιτελείς. Σε ευχαριστούμε. Είναι ανεπανάληπτο. Η αξία του είναι πραγματικά ανεκτήμητη. Να είστε καλά. Τον Τάση, να είσαι καλά, τα λέμε την άλλη εβδομάδα. Χαίρετε.